Να είστε σε κάποια άλλη εκπομπή μαζί μας και σήμερα, για σήμερα, να μας δώσετε, να κλείσουμε απαντώντας και στον ελληνικό λαό, στο ελληνικό έθνος, που αυτή τη στιγμή η εκπομπή έχει περάσει και θα περάσουν ακόμα περισσότερο αυτά και σε άλλα επίπεδα αυτά που λέμε, να μας πείτε ξεκάθαρα. Τα χρήματα θα τα δώσετε στον ελληνικό λαό. Τι θέλετε εσείς από τον ελληνικό λαό, τι ζητάτε, ποιες είναι οι τελικές σας θέσεις για τη σημερινή εκπομπή. Ο ελληνικός λαός ήταν πάντα και θα είναι περήφανος. Σε όλους τους αιώνες έτσι ήταν. Ούτε έσκυβε, ήξερε να πολεμάει. Όταν οι άλλοι ήταν στα δέντρα και δεν υπήρχαν. Δέχτηκα κάποιες επιθέσεις κάποτε σε πολύ ψηλά κλιμάκια και μου λέγανε πρέπει να σε εγκρίνουν κάποιες οικογένειες, να μην πω τον αριθμό. Λέω αυτοί θα εγκρίνουν εμένα. Εγώ ήμουν εδώ πριν από αυτούς. Ποιος έχει έρθει σε τέτοια θέση που μου λέει δεν με βλέπει? Ας αρχίσουν λοιπόν να μας βλέπουν, γιατί εμείς τους βλέπουμε. Άρα λοιπόν, ας μιλήσουμε για μια συνύπαρξη αν το θέλετε. Πάντως εγώ ένα μήνυμα που θέλω να δώσω σε πιο προχωρημένους ανθρώπους είναι: εγώ σε χελώνες δεν προσκυνάω. Τις χελώνες τις έχω στην αυλή μου. Τα ζώα τα σέβομαι και τα έχω δίπλα μου. Δεν μπορούν τα ζώα να μου πούνε τι να κάνω. Άρα το ζητούμενο είναι ως εξής. Οι βάσεις έχουν μπει. Ο ελληνικός λαός ξέρει τι να κάνει. Βαθιά στην καρδιά του. Ξέρει τι να κάνει. Ακόμα και η μικρή σπίθα. Καμία μεγάλη φωτιά δεν άναψε από μεγάλη φωτιά. Από μικρή φωτιά άναψε. Είμαι εδώ και είμαι δίπλα του. Φανταστείτε ότι έχω ένα μεγάλο βάρος. Τρέμουν τα πόδια μου και δεν έρχεται κανείς να με βοηθήσει. Γιατί αυτό ακριβώς χρειάζομαι. Και είμαι εδώ πέρα. Εγώ πάλεψα για να έρθω εδώ πέρα λοιπόν. Πάλεψα με πολύ μεγάλες δυνάμεις για να έρθω εδώ πέρα λοιπόν για να κάνω αυτό. Και δεν γίνεται να μην υπάρχει ο σεβασμός. Βέβαια δεν περιμένω σεβασμό από προδότες και από φερέφωνα. Δεν το κάνουμε. Δεν περιμένουμε τέτοιο σεβασμό. Όμως υπάρχουν εκείνοι οι Έλληνες και γι' αυτό είμαι εδώ. Ακόμα και ένας να υπάρχει αληθινός, θα είμαι εδώ μέχρι τελευταία σταγόνα του αίματός μου. Δεν φεύγω. Και δεν έχω πεισμώσει. Είναι αποστολή συγκεκριμένη. Γιατί η αφάνεια είναι του ελληνισμού. Δεν θέλω να ξαναφοβηθεί κανένας Έλληνας. Μην ξανακούσω όταν ακούω άνθρωπο που λέει φταίμε κι εμείς. Όχι, δεν φταίει κανένας Έλληνας. Τι φταίει ο Έλληνας που δουλεύει, που πληρώνει τους φόρους του, που κοίταγε τα παιδιά του, ή που κάποιος πήγαινε στο Υπουργείο και του έλεγε ότι το ου μπορεί να είναι ήχος. Το ξι, το φι, το ψι είναι ήχος. Κάποιος υπουργός που μαζί με Τούρκους ερχόσαν εδώ για να βάλουν λοιπόν στέπ στα βιβλία μου. Σας παρακαλώ κύριε. Θα ασχοληθεί ο υπουργός, είχε πολύ μεγάλο θέμα με τη γλώσσα μου. Πού, στον λαό, να βάλει το Υπουργείο νόμο στη γλώσσα. Από πότε? Δηλαδή θα πούμε στους κριτικούς πώς να μιλάνε, στους υπηρώτες, στους Κυπραίους. Πότε έγινε αυτό? Αλλά γίνεται στην Ελλάδα μου, Είναι αιτία πολέμου γι' αυτό εμένα κύριε. Για μένα είναι αιτία πολέμου. Και είμαι εδώ για ένα λόγο. Ήρθα να τελειώσω και θα τελειώσω. Εγώ δεν φεύγω. Θα το καθαρίσω όλο το στάβλο του Αυγαία.